Λοιπόν, έχουμε φτάσει στο portal νούμερο 2. Εδώ είναι το σπίτι, εδώ θα κοιμηθώ ακριβώς και εδώ θα στήσω. Από εκεί πέρα θα βγει ο Polaris, οπότε έχουμε στήσει εδώ με βάση λίγο για τον αέρα που έχει, έτσι ώστε να κόβει το σπίτι, γιατί έχουμε δυτικό άνεμο από εκεί. Οπότε πάμε να στήσουμε τώρα εξοπλισμό για να πιάσει λίγο και θερμοκρασία. Άρα αφήσουμε λίγο την κάμερα κάπου εδώ. Έχω φέρει, όπως βλέπετε, όλο τον εξοπλισμό εδώ πέρα. Ο στόχος του φωτογραφίου σήμερα θα είναι κάπου εδώ και θα διαγράψει μια τέτοια πορεία και θα πάει εδώ πάνω. Οπότε δεν με ενοχλεί καθόλου που είναι το σπίτι εδώ. Αντίθετα, όπως είπαμε και πριν, το χρησιμοποιώ για να μου κόβει τον αέρα. Και θα αφήνουμε λίγο να πάρει θερμοκρασία και επιστρέφουμε μόλις ξεκινήσει να νυχτώνει. Είναι αρκετά ωραία, τώρα ξεκινάει να δει. Εδώ θα κοιμάμαι και άξυπνα να βλέπω αν είναι όλα εδώ. Λοιπόν, εδώ είναι και ο εξοπλισμός. Ξεκινήσει και σκοτεινιάζει. Οπότε τώρα πάμε να κάνουμε πολική ευθυγράμμιση σιγά σιγά μόλις βγει και ο Polaris, να κάνουμε τα focus και να ξεκινήσουμε με τον πρώτο στόχο της βραδιάς, όπου είναι το Shark Nebula και το Rotten Fish Nebula, όπου πάλι από Portal 2 έχω 3 ώρες από πέρσι, οπότε τώρα ήρθε η στιγμή να ολοκληρώσω αυτό το project και να δώσω και τα 2 βράδια όσο παραπάνω ώρες μπορώ. Ωστόσο 3 η ώρα το βράδυ θα ξυπνήσω για να αλλάξω το φίλτρο της κάμερας, γιατί βγαίνει το φεγγάρι, οπότε δεν θέλω να χάσω αυτές τις 3 περίπου ώρες μέχρι να ξημερώσει. Οπότε μόλις βγει το φεγγάρι θα αλλάξω το φίλτρο και θα πάω για κάποιο narrowband στόχο. Έχω κάποια στο νου μου, δεν ξέρω ακόμα, θα το δω ίσως και εκείνη τη στιγμή. Και 6 ώρα το πρωί μας περιμένει πεζοπορία, οπότε stay tuned. Και μετά έχουμε και δεύτερο βράδυ. Ωστόσο κάπου εδώ να αναφέρουμε ότι δεν φτάνει κάποια τροφοδοσία ρεύματος, δεν έχουμε εξωτερική πρίζα, οπότε μέσα από το σπίτι δεν γίνεται να τραβήξω μπαλαντέζα, αλλά έχω το power tank, αυτό εδώ, που φορώ και την πιτζάμα μου από κάτω. Οπότε θα μας κρατήσει όλο το βράδυ, χωρίς να έχω κάποιο θέμα. Εξάλλου θα έχει 1 με 4 βαθμούς το βράδυ, μπορεί να πέσει και λίγο πιο κάτω, οπότε δεν θα κάψουμε πολύ ενέργεια. Συν ότι έχει ξεκινήσει να καλοκαιριάζει, οπότε έχουμε πιο μικρό βράδυ, είμαστε στις 8 ώρες περίπου σκοταδιού, άρα η μπαταρία μας θα φτάσει άνετα για όλο το βράδυ. Όπως βλέπετε είναι ανάμεσα από 2 σπίτια, έτσι ώστε να κόβουμε όλο τον αέρα. Τώρα έχει κοπάσει πάρα πολύ, αλλά προηγουμένως είχα τρομάξει γιατί φύσαγε αρκετά και με τέτοιο αέρα δεν θα μπορούσα να κάνω αστροφωτογραφία. Εντάξει, μαγεία. Το να κάθεσαι έτσι μέσα στο δάσος, να μένεις ακριβώς δίπλα και όπως έχετε δει εδώ την περιοχή, τι είναι αυτό που περπατάει, ναι. Δεν έχει καθόλου φώτα. Και κάπως έτσι ξεκινάμε και την πεζοπορία μας με πολύ λίγο ύπνο, αλλά με αρκετή διάθεση.
Είμαστε περίπου στα 1500 μέτρα, 1600. Προχωράμε. Έχει αρκετό κρύο. Έχουμε και τον ήλιο από πίσω. Σε λίγη ώρα θα βγει. Οπότε θα είναι όλα τέλεια. Οπότε τώρα προχωράμε. Ακόμα πλησιάζουμε στα 1950 μέτρα, που είναι το πρώτο checkpoint μας. Και μετά συνεχίσουμε την πορεία μας. Έχουμε πάρει το δρόμο της επιστροφής, καθώς δεν γινόταν να προχωρήσουμε παραπάνω λόγω ότι δεν είχαμε ειδικό εξοπλισμό για τα χιόνια και το χιόνι έχει φτάσει μέχρι και το 1,5 μέτρο σε μερικά σημεία, οπότε δεν είναι κάτι που είναι εφικτό να γίνει, πρακτικά δηλαδή. Ήδη αυτή τη στιγμή υπάρχει αρκετή δυσκολία στο βάδι, στο χιόνι, όπως θα δείτε και τώρα. Αλλά it is what it is. Φτάσαμε αισίως όμως στα 2.000 περίπου μέτρα, 1950 για την ακρίβεια, οπότε δεν έχουμε παράπονο. Συνεχίζουμε, πάρουμε το δρόμο της επιστροφής μέσα από τα χιόνια, σε αυτό το αλπικό τοπίο, γιατί έχουμε και το βράδυ να κάνουμε αστροφωτογραφία, να ολοκληρώσουμε τους στόχους μας. Ωστόσο είχαμε κάποιες αλλαγές χθες το βράδυ στους στόχους που δεν πρόλαβα να σας το ενημερώσω, γιατί αυτή η κάμερα έγραφε το timelapse που είδατε. Το Shark και το Rotten Fish Nebula ήταν πίσω από το βουνό, οπότε δεν μπορούσα να χάσω χρόνο. Άλλαξα το στόχο, το LDN 1228 αν δεν κάνω λάθος, θα το γράφει κάπου εδώ πέρα, και έως τις 3 η ώρα έγινε αυτό το session και μετά φωτογράφησα μια άλλη περιοχή στο Sadr Region, και αυτό θα το γράψω τώρα κάπου εδώ πέρα για να βρείτε ακριβώς ποιος είναι ο στόχος, γιατί αλήθεια δεν το θυμάμαι και το βρήκα λίγο τυχαία ψάχνοντας. Έχει πολύ χιόνι και βουλιάζουμε μέσα, αλλά ναι. Και ευελπιστώ και σήμερα να μαζέψω περίπου στις 5 ώρες δεδομένων από το LDN και μετά να γυρίσω να μαζέψω 1-2 ωράκια ακόμα από τον άλλο στόχο, το Emission, που είναι μια περιοχή όλη με υδρογόνο και θα φανεί πολύ πολύ ωραία ακόμα και με πιο λίγες ώρες έκθεσης, μιας και η ουρανή εδώ πέρα είναι πραγματικά πεντακάθαρη. Είναι ίσως από τα λιγότερο τουριστικά βουνά της Ελλάδος και γι' αυτό και είναι και τόσο ήσυχα, δεν θα δείτε κόσμο και η παρουσία της φύσης είναι πάρα πολύ έντονη. Από ελάφια, λαγούς, και είδαμε και πατημασίες που πολύ πιθανόν ήταν λύκου. Τώρα για αρκούδα δεν νομίζω, εκτός αν ήταν κάποια μικρή αρκούδα.
να καταλάβετε πίσω μου τι κλίση έχει, έτσι. Ωραία, αυτή είναι η κατάσταση. Έχει υπερβολικά πολύ χιόνι, οπότε πρέπει να κατέβω λίγο από καπαλού. Και αυτή είναι η έκφραση όταν μπαίνει χιόνι στο παπούτσι σου. Καλά πήγε. Όπως βλέπετε έχει πολύ καλό καιρό και στα πιο χαμηλά υψόμετρα δεν έχει καθόλου χιόνι, αλλά πριν κάποιες ημέρες χιόνισε και δεν έχει προλάβει να τελειώσει όλο, οπότε είμαστε δυστυχώς σε αυτό το σημείο. Δεν το πίστευα ότι Απρίλιο θα ήμουν στο βουνό και τα πόδια μου θα πάγωναν επειδή είχε μπει χιόνι. Όπως μπορείτε να καταλάβετε, συνεχίζουμε το οδηπορικό μέσα από το δάσος σε ένα μονοπάτι γεμάτο χιόνι. Καλά πήγε. Δείτε λίγο τι βάρος έχω. Ευτυχώς καθώς κατεβαίνουμε εδώ αλλάζει το τοπίο. Πάρουμε λίγες ανάσες πριν συνεχίσουμε την κατάβαση. Και τώρα το μόνο που σκέφτομαι είναι ότι το βράδυ πρέπει να είναι πάλι καθαρός ο καιρός, να προλάβω να στήσω εξοπλισμό έτσι ώστε να πάρω όλες τις ώρες δεδομένων που θέλω. Πρέπει να μαζέψω και σήμερα το βράδυ όσες παραπάνω ώρες μπορώ.